Έλα να τον Αντώνη! Άιντα ρε! Μπες ρε! Το πιάσαμε φίλε, αυτή τη στιγμή τραβάω κάμερα. Έμα ρε! Το πίξουτα! Ναι. Αντώνη, δώσ' του μια ρε να πηγαίνει. Μπες μέσα, Αντώνη. Το πλήξανε ρε, το πλήξανε. Το πλήξανε. Κάρπος το μια ρε. Το πλήξανε ρε. Κάρπος το μια ρε. Πλήκε ρε, πλήκε ρε. Πλήκε νερό και πήγε. Κόμμα ζωντανό είναι ρε. Βάζω να φύγει το αίμα του ρε. Να φύγει το αίμα. Ας το ρε μαλάκα, φύγει από εκεί. Γαμώ το μαλάκα.